Γεια σας παιδιά, είμαι η Έλενα και ήρθα εδώ μαζί με το φίλο μου τον Πέτρο να παίξω μαζί σας ένα παιχνίδι που παίζουμε και μας αρέσει πάρα πολύ. Θέλετε να το παίξουμε μαζί? Ελάτε, πάμε! Γεια σας παιδιά, και εγώ είμαι ο Πέτρος, ο φίλος της Έλενας. Ήρθα λοιπόν να σας πω κι εγώ πώς παίζετε το παιχνίδι αυτό. Κάθε φορά που θα βρίσκετε την απάντηση στην ερώτηση που θα σας κάνουμε, θα γράφουμε τη λέξη και θα κρατάμε το πρώτο γράμμα. Πάμε λοιπόν να παίξουμε. Πρώτη ερώτηση. Έτσι λένε το σκυλάκι της Αθηνάς. Ερμή! Δεύτερη ερώτηση. Όλοι οι άνθρωποι έχουν το δικαίωμα αυτό, μικρή και μεγάλη. Υγεία. Τρίτη ερώτηση. Τι μας προσφέρει το διαδίκτυο? Γνώση. Τέταρτη ερώτηση. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε με το διαδίκτυο? Επικοινωνούμε. Πέμπτη ερώτηση. Όλοι έχουν δικαίωμα να το πιούν όταν διψούν. Νερό. Έκτη ερώτηση. Σε αυτόν πρέπει να μιλάμε αν κάτι μας φοβήσει στο διαδίκτυο. Ενήλικας. Έβδομη ερώτηση. Όλοι οι άνθρωποι είναι μεταξύ τους? Ήθη. Και όγδοη ερώτηση και τελευταία. Χρησιμοποιούμε το διαδίκτυο μόνο με αυτήν. Ασφάλεια. Μπράβο σας παιδιά, τα καταφέρατε. Δημιουργήσατε τη λέξη ευγένεια. Συγχαρητήρια.